Καλησπέρα σε όλους. Καλώς ήρθατε σε αυτό το κύκλο μαθημάτων. Κάποιοι είστε νέοι ήρθατε σήμερα, κάποιοι είσαστε εδώ από την πρώτη μέρα. Είναι πολύ συγκινητικό αυτό που συμβαίνει, γιατί πάρα πολλοί κόσμος έχει δηλώσει ενδιαφέρον για αυτό το κύκλο σεμιναρίων που κάνουμε σε συνεργασία με τα Αρχεία Σύγχρονης Κοινωνικής Ιστορίας, την επιμέλεια των οποίων του κύκλου αυτού έχει ο κύριος Μενέλαος Χαραλαμπίδης. Την προηγούμενη φορά είχαμε την ευκαιρία να ακούσουμε μια εξαιρετική παρουσίαση από τον κύριο Καμούζη από την Επανάσταση στο Βουδί και όλη εκείνη την ταραγμένη περίοδο φτάσαμε μέχρι την μικρασιατική καταστροφή. Σήμερα λοιπόν έχουμε τη χαρά και την τιμή να έχουμε την κυρία Ελένη Κυραμαριού, η οποία θα μας μιλήσει για αυτό το πέρασμα της εγκατάστασης των προσφύγων από τη Μικρά Ασία στην Ελλάδα και κυρίως στην Αθήνα και τις ζυμώσεις που γίνανε εδώ με τον πολιτισμό και πώς ουσιαστικά επηρεάστηκε η πόλη, οι σχέσεις των ανθρώπων, οι συγκρούσεις, αλλά και οι γενικότερες πολιτικές και οικονομικές καταστάσεις της περίοδου εκείνης. Θα ήθελα να πω δύο λόγια για την κυρία Κυραμαριού. Είναι κύρια ερευνήτρια στο Ινστιτούτο Ιστορικών Ερευνών του Εθνικού Ιδρύματος Ερευνών, ιστορικός φυσικά. Είναι διδάκτορο κοινωνικής ιστορίας από το Πανεπιστήμιο του Αιγαίου και ασχολείται κυρίως με το θέμα που θα συζητήσουμε σήμερα. Έχει γράψει πολλά άρθρα, βιβλία κτλ. Την ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτή τη συμμετοχή σε αυτό το σεμινάριο. Επίσης, θέλω να πω ότι κάποιοι από εσάς έχετε δηλώσει μόνο το όνομά σας στη λίστα αναμονής. Δηλώστε και το email και κάθε φορά θα μπαίνουν αυτοί οι οποίοι έχουν δηλώσει και θα περιμένουμε. Αλλά ευτυχώς ο χώρος είναι μεγάλος και μας χωράει όλους. Να είστε καλά, σας ευχαριστούμε. Περίπου προσπάθησα. Καλησπέρα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Είναι πάρα πολύ μεγάλη η χαρά και η τιμή που νιώθω. Ομολογώ ότι δεν έχω ξαναμιλήσει σε ένα τόσο μεγάλο ακροατήριο. Ευχαριστώ πάρα πολύ και τον δημοσιογράφο και τα Άσκη για την τιμητική αυτή πρόσκληση. Θα προσπαθήσω να σταθώ αντάξια των προσδοκιών σας. Θα συζητήσουμε σήμερα μια σειρά από ζητήματα σε σχέση με την εγκατάσταση των προσφύγων από τη Μικρασία και τον Πόντο, από το πώς έρχονται αυτοί οι άνθρωποι και το πώς δημιουργούνται οι γειτονιές τους. Γειτονιές που αναπτύσσονται σαν δαχτυλίδι γύρω από τις πόλεις της Αθήνας και του Πειραιά και που σήμερα πολλοί από εμάς τις κατοικούμε. Εγώ νομίζω ότι το πιο σημαντικό που πρέπει να δούμε είναι ότι αυτή η ιστορία είναι συνυφασμένη με ποικίλες πλευρές της σύγχρονης ελληνικής ιστορίας. Η άφιξη των προσφύγων είναι αποτέλεσμα της ήττας στον Ελληνοτουρκικό πόλεμο του 1922. Εκεί εμπλέκονται η πολιτική ιστορία, η οικονομική και η κοινωνική για το πώς η άφιξη αυτών των ανθρώπων μετά την ήττα στο πόλεμο αλλάζει τη σύγχρονη ελληνική ιστορία. Θα προσπαθήσω να τα πάρω λίγο τα πράγματα με τη σειρά και να προσπαθήσουμε να δούμε όλους αυτούς τους παράλληλους άξονες που επηρεάζουν και διαμορφώνουν την προσφυγική μετακίνηση και εγκατάσταση της περίοδου. Θα σας δείξω ανάμεσα στην παρουσίαση που έχω ετοιμάσει και 3 πολύ σύντομα βίντεο από τον Διεθνή Ερυθρό Σταυρό. Θα ξεκινήσω με το πρώτο αυτό από τα βίντεο, γιατί είναι λίγο πιο εύκολο στην παρουσίασή μου και μετά θα περάσουμε στα υπόλοιπα. Δεν έχει ήχο, οπότε...
είναι ασπρόμαυρο βίντεο χωρίς ήχο με επεξηγηματικές καρτέλες της Διεθνούς Επιτροπής του Ερυθρού Σταυρού, όπου αποτυπώνεται η διαδικασία άφιξης, αρρωγής και εγκατάστασης των προσφύγων. Στα πρώτα πλάνα βλέπουμε άφιξη σε κάποιο λιμάνι της Ελλάδας και κυρίως την έξοδο από την Ανατολική Θράκη και την άφιξη των προσφύγων. Και οι δύο σκηνές, αυτή που είδαμε από το λιμάνι και τώρα, είναι η πρώτη ακριβώς περίοδο μετά την ήττα στον πόλεμο, είναι το φθινόπωρο του 1922. Ωραία. 35 ατμόπλια και ένα υπεροκεάνιο με επιβάτες περισσότερους από 40.000 πρόσφυγες από τα μικρασιατικά παράλια προσέδεσαν στο λιμάνι του Πειραιά και στο γειτονικό όρμο Κερατσινίου από την 1η έως την 30η Σεπτεμβρίου του 1922. Χιλιάδες άνθρωποι που εγκατέλειψαν βίαια τα σπίτια τους και ταξίδευσαν έως και 12 ημέρες στιβαγμένοι στα βάρια πλοίων, έχοντας στη διάθεσή τους ελάχιστη τροφή και νερό, αποβιβάστηκαν στον Πειραιά και παρέμειναν για μέρες, εβδομάδες ή μήνες, προσωρινά φιλοξενούμενοι σε επιταγμένα καταλύματα ή άστεγοι σε πρόχειρα υπόστεγα κατά μήκος της παραλιακής υροφόρου και στα προαύλια ναών, ενώ καινούργια πλοία έφταναν καθημερινά. Στον ατέλειωτο καταβλισμό που είχε δημιουργηθεί στο λιμάνι και στην πόλη του Πειραιά, όπως άλλωστε και στα περισσότερα ελληνικά λιμάνια εκείνη τη στιγμή, αποτυπώθηκε το προσφυγικό σοκ, με το οποίο βρέθηκε αντιμέτωπη η ελληνική κοινωνία μετά τον Αύγουστο του 1922, όταν στον πληθυσμό της προσθέθηκε ένα κύμα άπορων ως επιτοπλίστων προσφύγων, που ο αριθμός τους αντιστοιχούσε στο 1/4 του ντόπιου πληθυσμού. Το μονόστιρο του Εμπρός στις 31 Αυγούστου του 1922 οριοθετούσε τη μετάβαση στη νέα περίοδο. Το μονόστιρο ανέφερε: «Για τον ατμόπλιον Γένουα και Αμαζονία αφήχθηκαν εις Πειραιά χθες 2.000 πρόσφυγες εκ Μικρασίας. Εκ τούτων 1.500 ήσαν εύποροι, οι δε λοιποί άποροι. Τούτους παρέλαβε το Υπουργείο Περιθάλψεως και τους διένυμεν σε διάφορα προσφυγικά εγκύματα στον Πειραή. Διέταξε δε και την υπηρεσία Πειραιώς να παράσχει σε αυτούς τροφή και ιατρική περίθαλψη. 150.000 πρόσφυγες βρίσκονταν ήδη στη Χίο, τη Μυτιλήνη, τη Σάμο και τη Ρεδεστό, όταν τα ατμόπλια με τους πρόσφυγες προσέγγιζαν το λιμάνι του Πειραιά. Παρότι λοιπόν το σύνολο των προσφύγων είχε ζήσει τον αναγκαστικό διωγμό και είχε ταξιδέψει κάτω από τις ίδιες δύσκολες συνθήκες, η άφιξη στην Ελλάδα δεν σήμαινε για όλους τις ίδιες δυσκολίες. Ο διαχωρισμός σε άπορους και εύπορους που γίνεται στο παραπάνω μονόστιρο αυτό ακριβώς μαρτυρούσε. Οι εύποροι πρόσφυγες, τουλάχιστον αυτοί που κατάφεραν να φτάσουν νωρίς, δηλαδή στις αρχές Σεπτεμβρίου του 1922, ήταν σε θέση να εξασφαλίσουν αξιοπρεπές κατάλημα και ικανοποιητικές συνθήκες διαβίωσης. Οι άποροι πρόσφυγες που έφτασαν στις 30 Αυγούστου διέμειναν σε δημόσια κτίρια ή επιταγμένους χώρους, ενώ όσοι έφτασαν τις επόμενες μέρες τοποθετήθηκαν σε πρόχειρα υπόστεγα στην Προκυμαία, μιας και οι κλειστοί χώροι δεν απαρχούσαν. Η εισρωή το Σεπτέμβριο του 1922 αποτυπώθηκε στον πίνακα που είδατε. Όμως οι αφίξεις στην πραγματικότητα συνεχίστηκαν για τα επόμενα 2,5 χρόνια. Η στρατιωτική ήττα που οδήγησε στην άφιξη των προσφύγων προκάλεσε πολιτική κρίση και αστραπιές αλλαγές στην πολιτική ζωή. Η κυβέρνηση Πρωτοπαπαδάκη παραιτήθηκε στις 28 Αυγούστου του 1922
και η νεοδιορισμένη κυβέρνηση Τριανταφυλάκου, σε συνεργασία με το Παλάτι, έπρεπε να περιθάλψει τους 150.000 πρόσφυγες που βρίσκονταν ήδη στα νησιά του Αιγαίου και τις δεκάδες χιλιάδες που κατευθύνονταν προς τα ελληνικά λιμάνια. Θα ήθελα να σταθούμε εδώ στο ότι από τις 28 Αυγούστου του 1922 έως τις 12 Μαρτίου του 1924 το ελληνικό κράτος είχε 6 διαφορετικές κυβερνήσεις, ενώ το Μάρτιο του 1924 συνέβη μια μεγάλη και καθοριστική πολιτιακή αλλαγή, η απομάκρυνση του βασιλιά και η ανακήρυξη της δεύτερης ελληνικής δημοκρατίας. Η αλλαγή αυτή διήρκησε μέχρι και τον Νοέμβριο του 1935, όπου πραγματοποιήθηκε δημοψήφισμα για την επιστροφή του βασιλιά και έτσι ο βασιλιάς επέστρεψε. Στα 11 χρόνια της δεύτερης ελληνικής δημοκρατίας είχαμε 18 διαφορετικές κυβερνήσεις και 2 πραξικοπήματα. Θα μπορούσαμε λοιπόν να πούμε ότι ήταν μια περίοδος ιδιαίτερα ασταθής πολιτικά και να υποθέσουμε ότι η πολιτική αυτή αστάθεια επηρέασε τις διεθνείς σχέσεις, την εξωτερική πολιτική, αλλά και την οικονομική κατάσταση και την πιστοληπτική ικανότητα της χώρας. Ας σκεφτούμε εδώ παράλληλα ότι η Ελλάδα το 1922 δεν έχασε απλά ένα πόλεμο. Τελείωσε μια μεγάλη περίοδος πολέμου που είχε ξεκινήσει από τους Βαλκανικούς πολέμους του 12-13, συνεχίστηκε με τον Πρώτο Παγκόσμιο και έφτασε στον Ελληνοτουρκικό πόλεμο του 1922 και στη συντριβή. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι μια χώρα που ήταν έτσι κι αλλιώς οικονομικά κατεστραμμένη από τα τέλη του 19ου αιώνα και στο γύρισμα στον 20ο αιώνα έρχεται αντιμέτωπη με μία δεκαετία πολεμικών επιχειρήσεων, βρίσκεται οικονομικά εξουθενωμένη και αυτό δεν της επιτρέπει να έχει τα αποθέματα που χρειάζεται για την αρρωγή των προσφύγων. Όχι για την αποκατάσταση, για την αρρωγή των ανθρώπων που φτάνουν εκείνη τη στιγμή στην Ελλάδα. Η ελληνική κυβέρνηση, θα δούμε και στη συνέχεια, δεν έχει ούτε καν τα χρήματα εκείνη τη στιγμή για να μεταφέρει τους ανθρώπους αυτούς από τη Μικρά Ασία προς την Ελλάδα. Όχι για να τους προσφέρει στην Ελλάδα τη βοήθεια και που χρειάζονται για να εγκατασταθούν. Αυτό είναι κάτι πάρα πολύ κρίσιμο που πρέπει να έχουμε υπόψη μας για τα όσα θα ακολουθήσουν. Το ότι δηλαδή δεν έχουμε εκείνη τη στιγμή μόνο ανθρώπους που φτάνουν, έχουμε και ένα κράτος διαλυμένο πολιτικά και οικονομικά. Οπότε όλα όσα θα συζητήσουμε και όλα όσα έχετε κι εσείς σκεφτεί το προηγούμενο διάστημα για αυτή την περίοδο, θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό να το βλέπουμε πάντα από αυτό το πρίσμα της οικονομικής και πολιτικής κατάστασης που επικρατεί. Συνήθως η προσφυγική ιστορία του 1922 είναι για τους περισσότερους από εμάς συνυφασμένη με οικογενειακές ιστορίες, με ιστορίες φίλων που έχουμε ακούσει, πάρα πολύ δραματικές στιγμές, γιατί η προσφυγιά σε όλη την ανθρώπινη ιστορία στην πραγματικότητα είναι η πιο δραματική στιγμή που μπορεί να ζήσει ένας άνθρωπος, όταν αναγκάζεται να αφήσει το σπίτι και την οικογένειά του και να πάρει τον δρόμο της προσφυγιάς. Όμως, στην περίπτωση αυτή, τα πράγματα είναι ακόμα πιο άσχημα, γιατί το κράτος που έρχεται, η πλειονότητα αυτών των ανθρώπων, δεν έχει τη δυνατότητα στην πραγματικότητα να τους προσφέρει τη βοήθεια που χρειάζονται. Ξαναγυρνώντας λοιπόν στο Σεπτέμβριο του 1922, στα Ανάκτορα, υπό την προεδρία της Βασίλισσας Σοφίας, την 1η Σεπτεμβρίου, πραγματοποιήθηκε σύσκεψη με τη συμμετοχή των Υπουργών Περιθάλψεως και Εσωτερικών για την αποτελεσματικότερη αρρωγή των προσφύγων. Ταυτόχρονα σε διάφορα υπουργεία και σε δήμους και σε πόλεις της χώρας
γίνοντας τις σκέψεις των δήμων υπηρεσιακών παραγόντων όπου προσπαθούσαν να αναζητηθούν λύσεις προσωρινές ή μη για τα ζητήματα της στέγασης, της διατροφής και της περίθαλψης των προσφύγων, αναγνωρίζοντας όλοι την αίσθηση του κατεπήγοντος που έπρεπε να έχουν τα μέτρα που θα λαμβάνονταν. Επικράτησαν οι προτάσεις για τη διενέργεια λαϊκών εράνων, την πραγματοποίηση συσιτίων και την ίδρυση γραφείων εργασίας, ενώ είχε ήδη ζητηθεί η συνδρομή του Ερυθρού Σταυρού και άλλων ανθρωπιστικών οργανώσεων. Στον Πειραιά, ο διοικητής του Υπουργείου Περιθάλψεως, μαζί με κλιμάκιο υπαλλήλων, επόπτευαν την εγκατάσταση των προσφύγων και τη μεταφορά των ασθενών στα νοσοκομεία. Στις 5 Σεπτεμβρίου, 15.000 άνθρωποι βρίσκονταν ήδη στην πόλη και οι αφίξεις θα συνεχίζονταν όλο το μήνα. Αυτό σήμαινε ότι το λιμοκαθαρτήριο, που ήταν ο πρώτος σταθμός όπου έφτανε κάποιος ξένος σε κάποια ελληνική πόλη, το λιμοκαθαρτήριο του Πειραιά, το λιμοκαθαρτήριο της Θεσσαλονίκης, τα λιμοκαθαρτήρια όλων των πόλεων λιμάνια, είχαν σταματήσει να λειτουργούν, γιατί δεν μπορούσαν να υποδεχθούν, να φιλοξενήσουν τους ανθρώπους που έφταναν. Κανονικά θα έπρεπε να μείνουν στο λιμοκαθαρτήριο 21 μέρες. Αυτό δεν συνέβαινε. Οι άνθρωποι αποβιβάζονταν στα λιμάνια και σταδιακά μέσα στις επόμενες 3 ή 4 μέρες εξετάζονταν από γιατρό και αν υπήρχε μεγάλη ανάγκη μεταφέρονταν σε κάποιο νοσοκομείο. Όμως δημιουργήθηκαν αυτοσχέδια ιατρεία, όμως τίποτα από όσα γίνονταν δεν επαρκούσαν για να αντιμετωπιστεί το θέμα της περίθαλψης. Το σοκ από τη στρατιωτική ήττα και το βίο διωγμό σε συνδυασμό με την κατάσταση των προσφύγων είχε επηρεάσει και τη ζωή των ντόπιων και την αντίδραση των κατοίκων των ελληνικών πόλεων απέναντι στους ανθρώπους που έφταναν. Διαβάζουμε στις εφημερίδες της εποχής ότι η αρρωγή που προσπάθησαν ο κάθε ένας και η καθεμία κάτοικοι της πόλης και του Πειραιά και της Αθήνας να προσφέρουν ήταν εντυπωσιακή. Ξεφυρίζοντας τις εφημερίδες το Σεπτέμβριο του 2022, έχεις την αίσθηση από μια πόλη που συνεχίζει να ζει, να λειτουργούν τα θέατρα, οι κινηματογράφοι, να γίνονται τα φιλανθρωπικά σουαρέ, οι ποδοσφαιρικοί αγώνες, αλλά ταυτόχρονα όλοι να προσφέρουν τμήμα των εισιτηρίων, των κερδών από όλες αυτές τις δραστηριότητες υπέρ των προσφύγων. Ο Παναθηναϊκός, για παράδειγμα, όλο το Σεπτέμβριο του 2022 πρόσφερε τα μισά του έσοδα από τα εισιτήρια για την αρρωγή των προσφύγων. Αυτό δείχνει με έναν τρόπο την κινητοποίηση που έρχεται στην πόλη, που κανείς δεν μένει ασυγκίνητος στο δράμα των ανθρώπων που φτάνουν. Ταυτόχρονα, όμως, οι αρχές, οι δήμοι, οι εναλλασσόμενες κυβερνήσεις δεν έχουν καμία πραγματική δυνατότητα να λύσουν τα προβλήματα που έχουν δημιουργηθεί. Όποιο μέτρο και αν παίρνουν, η άφηξη όλο και περισσότερων ανθρώπων παρακολεί τα πάντα. Η Βασίλισσα και το Υπουργείο Περιθάλψεως ξεκινούν ένα μεγάλο πανελλήνιο έρανο, στον οποίο κατατίθονται τα χρήματα και από όλες αυτές τις δωρεές που σας ανέφερα και ξεκινούν και τη λειτουργία γραφείων ευρέσεως εργασίας. Στόχος του εράνου ήταν η συγκέντρωση χρημάτων για τη διατροφή και τη στέγαση των άπορων προσφύγων, αλλά και για την χορήγηση ενός εφάπαξ επιδόματος 30 δραχμών σε κάθε πρόσφυγα. Στις 9 Σεπτεμβρίου ξεκίνησαν τη λειτουργία τους 10 γραφεία ευρέσεως εργασίας στην Αθήνα και τον Πειραιά και οι πρόσφυγες
καταγράφονταν σε ειδικούς καταλόγους, και οι ντόπιοι που αναζητούσαν υπαλλήλους πηγαίναν και λέγανε στα γραφεία αυτά ότι εμείς ζητάμε έναν φούρναρη, έναν μάγειρα, έναν εργάτη, και προσπαθούσαν έτσι να αποκαταστήσουν τους πρόσφυγες που και εκείνοι αναζητούσαν δουλειά. Αυτό που ξέρουμε ότι μέχρι τις 31 Δεκεμβρίου του 1922, 1.028 άνδρες και 1.095 γυναίκες βρήκαν δουλειά μέσα από τα γραφεία αυτά. Εδώ αυτό που θα πρέπει να κρατήσουμε είναι, σαν πρόσθετη σημείωση, είναι ότι μαζί με τους πρόσφυγες στην Ελλάδα έφταναν και οι στρατιώτες του μετώπου. Οπότε αυτό το κύμα της μετακίνησης έφερε μαζί του και όλους αυτούς τους ανθρώπους που είχαν πολεμήσει όλα αυτά τα χρόνια στον ελληνικό στρατό, είχαν ετηθεί και είχαν έρθει σε πολύ άσχημες συνθήκες και αυτοί, και ταυτόχρονα και οι ίδιοι αναζητούσαν είτε να επιστρέψουν στην καλύτερη περίπτωση στην εργασία που είχαν πριν τον πόλεμο, είτε να αναζητήσουν καινούργια εργασία. Αυτό θα πρέπει να το λάβουμε υπόψη μας και για το πόσο ακόμα περισσότερο δύσκολη είναι η πραγματικότητα της περίοδου. Ταυτόχρονα η κυβέρνηση και το Παλάτι κάνουν έκκληση στις ξένες κυβερνήσεις και στις φιλανθρωπικές οργανώσεις για αρρωγή. Οι πρόσφυγες χρειάζονται, όπως μπορείτε να φανταστείτε, τα στοιχειώδη: τρόφιμα, ρούχα, κλινοσκεπάσματα, φάρμακα. Παρότι οι περισσότερες από τις ευρωπαϊκές κυβερνήσεις δήλωσαν αμέσως ότι θα συνδράμουν αυτή την προσπάθεια, και οι φιλανθρωπικές οργανώσεις, όλο αυτό χρειάζεται χρόνο. Για να γεμίσει ένα τρένο από τη Γαλλία και να μεσιτάρει τρόφιμα για να έρθει στην Ελλάδα, χρειάζεται πάρα πολλές εβδομάδες. Στην πραγματικότητα, στα τέλη Οκτωβρίου αρχίζει να φτάνει η βοήθεια των ξένων κυβερνήσεων και των φιλανθρωπικών οργανώσεων. Στην περίπτωση μάλιστα των φιλανθρωπικών οργανώσεων, η πλειονότητα αυτών βρισκόταν ήδη από το τέλος του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου στην Κωνσταντινούπολη για να συνδράμει τους πρόσφυγες του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου και να βοηθήσει στη μετεγκατάστασή τους στην Οθωμανική Αυτοκρατορία. Οπότε ένα πολύ μεγάλο κομμάτι τέτοιων οργανώσεων, όπως είναι η Nearest Relief, οι Αμερικανίδες Κυρίες, η Save the Children και ο Διεθνής Ερυθρός Σταυρός, φεύγουν από την Κωνσταντινούπολη και μετακινούνται κυρίως στη Θεσσαλονίκη και αργότερα κατεβαίνουν και στην Αθήνα. Ξέρουμε ότι στις 8 Σεπτεμβρίου σερβίρεται το πρώτο μαγειρεμένο φαγητό σε παιδιά πρόσφυγες από το Λύκειο Ελληνίδων, ενώ οι υπόλοιποι πρόσφυγες στην πόλη του Πειραιά στο τέλος Σεπτεμβρίου θα φάνε για πρώτη φορά μαγειρεμένο φαγητό. Λείπουν και τα απαραίτητα σκεύη για να μαγειρευτεί το φαγητό, αλλά και τα τρόφιμα για να μαγειρευτούν. Ωραία. Θα σας δείξω τώρα το δεύτερο βίντεο. Είναι ένα βίντεο του Οκτωβρίου, των αρχών του Οκτωβρίου του 1922 από τη Save the Children, που δείχνει εκπροσώπους της οργάνωσης που επισκέπτονται ένα χώρο που ζουν πρόσφυγες, καθώς και μεταφορά τροφίμων σε αποθήκη της οργάνωσης. Πιθανότατα είναι ένα βίντεο που τράβηξε η οργάνωση που δημιούργησε για να μπορέσει να πείσει τους δωρητές της να συνδράμουν κι άλλο στο έργο της
ταυτόχρονα με τα γραφεία ευρέσεως εργασίας που σας ανέφερα, τα επαγγελματικά σωματεία, όπως η Ένωση Συντακτών, το Σωματείο Εργατών, Βιβλιοθετών, ο Πανελλήνιος Μουσικός Σύλλογος, καλούσαν τους πρόσφυγες συναδέλφους τους σε συνελεύσεις, ώστε να βοηθήσουν στην προσπάθεια να βρουν εργασία. Οι περισσότερες εφημερίδες της Αθήνας και του Πειραιά, το δεύτερο δεκαήμερο του Σεπτέμβρη, εγκαινίασαν τη στήλη των προσφύγων, όπου οι ίδιοι πρόσφυγες δημοσίευαν αγγελίες αναζητώντας εργασία. Εργάτες και τεχνίτες, δάσκαλοι και γνώστες ξένων γλωσσών, δακτυλογράφοι και λογιστές αναζητούσαν προσωρινή ή μονιμότερη εργασία, ώστε να εξασφαλίσουν χρήματα για τη διαβίωσή τους. Ενώ άλλοι κατέφυγαν σε πιο ατομικές και αυτοσχέδιες λύσεις για να κερδίσουν τα χρήματα που χρειάζονταν. Και ταυτόχρονα άρχισε να φτάνει, όπως σας είπα, τον Οκτώβριο και η αρρωγή των ξένων κυβερνήσεων και των φιλανθρωπικών οργανώσεων. Κυρίως αλεύρι και κλινοσκεπάσματα, σκηνές, ήταν αυτή η πρώτη βοήθεια που έφτανε. Στις 17 Σεπτεμβρίου ο Διεθνής Ερυθρός Σταυρός δεσμεύτηκε ότι θα αναλάμβανε την παραγωγή και παροχή θερμής τροφής στους καταβλισμούς της Αθήνας και του Πειραιά, ενώ το Υπουργείο Περιθάλψεως θα μεριμνούσε για την εξέβρεση χώρου και μαγειρικών συσκευών. Αυτό όμως δεν έγινε εφικτό, όπως σας είπα πριν, από τις αρχές Οκτωβρίου. Την ίδια στιγμή, ο Ερυθρός Σταυρός ανέλαβε και την αποκλειστική φροντίδα 5.000 προσφυγοπαίδων και ανακοίνωσε την ενέργεια εράνου σε οικίες και καταστήματα της Αθήνας για την συλλογή τροφίμων και ενδυμάτων. Αυτό που είναι πιο εντυπωσιακό δεν είναι οι αριθμοί, όσο το ότι οι άνθρωποι που φτάνουν αμέσως αναζητούν εργασία. Αυτό για μένα έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον, ειδικά αν το συγκρίνουμε με τις σύγχρονες εικόνες της μετακίνησης που έχουμε, που οι πρόσφυγες παραμένουν εγκλωβισμένοι σε καταβλισμούς, στην πραγματικότητα στα όρια των πόλεων και περιμένουν τη βοήθεια να έρθει. Στην περίπτωση των προσφύγων του 1922, βλέπουμε ότι αυτό το πρώτο διάστημα οι άνθρωποι που φτάνουν, που είναι κυρίως γυναικόπαιδα και ηλικιωμένοι, γιατί οι άρενες έχουν συλληφθεί από τον τουρκικό στρατό πριν το προηγούμενο διάστημα κατά τη διάρκεια του πολέμου, αναζητούν εργασία είτε γιατί χρειάζονται τα χρήματα για να συντηρηθούν, είτε γιατί ένα κομμάτι τους που έχει ζήσει όλη αυτή τη βαναυσότητα του πολέμου ξέρει ότι θα παραμείνει στην Ελλάδα, αν όχι μόνιμα, για αρκετά μεγάλο χρονικό διάστημα. Εκτιμούμε ότι την πρώτη περίοδο πολλοί και πολλές πιστεύουν ότι θα επιστρέψουν, όπως επέστρεψαν και κατά τη διάρκεια μετά το τέλος του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου. Όμως, παρόλα αυτά, είναι σίγουρο ότι αυτό δεν πρόκειται να γίνει αμέσως, οπότε αναζητούν εργασία και ταυτόχρονα προσπαθούν να παραμείνουν στα λιμάνια που φτάνουν, γιατί οι περισσότερες από τις οικογένειες έχουν χαθεί κατά τη διάρκεια της μετακίνησής τους. Ακόμα, δηλαδή και μια οικογένεια αν έφτασε όλοι μαζί στο λιμάνι της Σμύρνης, δεν είναι σίγουρο ότι θα μπήκανε. Το πιθανότερο είναι να μην μπήκανε όλοι μαζί στο ίδιο πλοίο. Οπότε προσπαθούν να παραμείνουν ακόμα και άστεγοι στα λιμάνια, περιμένοντας τους δικούς τους ανθρώπους, από ότι να πάνε στους καταβλισμούς που στείνονται από την κυβέρνηση, τον Ερυθρό Σταυρό, στα όρια των πόλεων, γιατί είναι πάρα πολύ δύσκολη η μετακίνησή τους και ο εντοπισμός των συγγενών τους που φτάνουν. Ακόμα και αν δεν περιμένουν άμεσα το σύζυγο ή τον αδελφό τους, το να βρουν κάποιο συμπατριώτη τους, κάποιον συγγενή τους, προσφέρει μια σιγουριά, αν σκεφτούμε ότι υπάρχουν ανάμεσά τους και αρκετοί άνθρωποι, ακόμα και την πρώτη περίοδο που έρχονται από τα μικρασιατικά παράλια, που τα ελληνικά
δεν είναι η γλώσσα που μιλάνε. Οπότε δεν ξέρουν ούτε καν τη γλώσσα της χώρας που έρχονται. Στις 30 Σεπτεμβρίου, ο Απόστολος Δοξιάδης, ο Υπουργός Περιθάλψεως, παίρνει από την κυβέρνηση το δικτατορικό δικαίωμα να λύσει εντός 8 ημερών το θέμα της στέγασης των προσφύγων. Προφανώς δεν τα κατάφερε. Όμως αυτό, του δίνουν αυτό το δικαίωμα και αυτή την προθεσμία μας δίνει με έναν τρόπο την αναγκαιότητα, αλλά και την αποφασιστικότητα που έχει η κυβέρνηση στο να βρει κάποιες πρώτες λύσεις. Και αυτό με έναν τρόπο είναι αρκετά εντυπωσιακό αν σκεφτούμε το μέγεθος του προβλήματος, την πολιτική αστάθεια και την απουσία πόρων για τη στέγαση των προσφύγων. Ταυτόχρονα, όσο περνάει ο καιρός, αρχίζει να υπάρχει ένα κύμα δυσαρέσκειας απέναντι σε αυτή τη νέα πραγματικότητα. Δηλαδή αυτή η αρχική αρρωγή που έδειχναν οι κάτοικοι των πόλεων, οι ντόπιοι, απέναντι στους πρόσφυγες, περνάει. Γιατί τα σχολεία παραμένουν κλειστά, γιατί μέσα στα κτίρια των σχολείων φιλοξενούνται πρόσφυγες, οι λειτουργίες δεν γίνονται την Κυριακή, γιατί στις εκκλησίες μένουν πρόσφυγες και κάπως η κανονικότητα διαταράσσεται. Και αυτό φέρνει ενός τύπου γκρίνια, αποδοκιμασία και για την κυβέρνηση, αλλά και για τα ίδια τα θύματα της προσφυγικής μετακίνησης. Οπότε ο διορισμός του Δοξιάδη, το δικαίωμα του Δοξιάδη να πάρει όποια μέτρα χρειάζονται για να λύσει το πρόβλημα, με έναν τρόπο αποσκοπεί και στο να σταματήσει λίγο η δυσαρέσκεια αυτή. Ο Οκτώβρης, με έναν τρόπο, είναι ένας μήνας που είναι ο μήνας που κάπως ομαλοποιούνται τα πράγματα, σταματάνε οι ροές με αυτό τον βαθμό που έχουμε τον προηγούμενο καιρό και αρχίζουν να οργανώνονται λίγο διαφορετικά η προσφυγική μετακίνηση. Φτιάχνονται στρατόπεδα στον Εύξηνο Πόντο και τα Μικρασιατικά παράλια και το ελληνικό κράτος προσπαθεί να οργανώσει τη μετακίνηση των προσφύγων. Αυτό όμως δεν είναι εύκολο, γιατί η Ελλάδα ακόμα είναι σε διαπραγματεύσεις με την Τουρκία για το τέλος του πολέμου, είναι ηττημένοι. Οι χριστιανοί κάτοικοι της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας μετακινούνται είτε με τη θέλησή τους, είτε βία προς τα λιμάνια για να φύγουν. Η ελληνική κυβέρνηση δεν μπορεί να στείλει πλοία τόσο γιατί δεν έχει τα χρήματα, όσο κυρίως γιατί δεν της επιτρέπει η Οθωμανική κυβέρνηση, η τουρκική κυβέρνηση, τα πλοία της να έχουν την ελληνική σημαία, να πλέουν πλοία με ελληνική σημαία στα τουρκικά χωρικά ύδατα. Οπότε βρίσκεται μία μέση λύση που όμως κοστίζει πάρα πολύ. Η ελληνική κυβέρνηση έρχεται σε συμφωνία με την αμερικανική και την αγγλική κυβέρνηση, οι οποίες αναλαμβάνουν να συνοδεύουν με δικά τους στρατιωτικά πλοία τα ελληνικά μέσα στα τουρκικά χωρικά ύδατα. Όμως η ελληνική κυβέρνηση πρέπει να καλύπτει το κόστος μετακίνησης των πλοίων αυτών. Ταυτόχρονα στείλει σε συνεργασία με τη γαλλική κυβέρνηση καταβλισμούς προσφύγων στην Οθωμανική Αυτοκρατορία για να φιλοξενούνται οι πρόσφυγες μέχρι να επιβιβαστούν στα πλοία. Όμως και εκεί η τουρκική κυβέρνηση δίνει ένα χρονικό περιθώριο για να παραμείνουν οι άνθρωποι στους καταβλισμούς αυτούς πριν τους εκδιώξει ξανά πίσω. Οπότε όλο αυτό είναι μία ισορροπία που πρέπει να γίνει
γίνει πάρα πολύ δύσκολο. Για να μετακινηθεί ένα πλοίο, λοιπόν, πρέπει να βρεθούν οι σύμμαχοι που θα στηρίξουν την όλη μετακίνηση, η ελληνική κυβέρνηση να καταθέσει το κόστος του ταξιδιού σε τουρκικές λίρες στην τράπεζα της Τουρκίας, να δοθεί άδεια και να επιβιβαστούν οι άνθρωποι στα πλοία. Αυτό είναι μια πολύ περίπλοκη διαδικασία που δεν την έχουμε μελετήσει ιδιαίτερα. Σχεδόν νομίζω ότι για ένα πολύ μεγάλο βαθμό, σε ένα πολύ μεγάλο κομμάτι της μας ήταν οριακά άγνωστη μέχρι πολύ πρόσφατα. Οπότε, μετά τον Οκτώβριο του 2022 και μέχρι στην πραγματικότητα το καλοκαίρι του 2023, οι μετακινήσεις γίνονται με αυτόν τον τρόπο, οπότε παραμένουν μέσα συνεχείς, αλλά όχι σε τέτοιο βαθμό και με τόσο μεγάλους αριθμούς να φτάνουν στην Ελλάδα. Την ίδια στιγμή, το ελληνικό κράτος ιδρύει το Ταμείο Περιθάλψης Προσφύγων με το νομοθετικό διάταγμα το Νοέμβριο του 2022. Αυτό, από την ίδρυση του Ταμείου, αποτυπώνει την ανάγκη εξέβρεσης ουσιαστικής λύσης στο ζήτημα της στέγασης των προσφύγων σε κεντρικό πολιτικό επίπεδο. Δημιουργείται ένας ανεξάρτητος φορέας που θα εκπονούσε ένα ενιαίο σχέδιο αποκατάστασης, το οποίο φάνταζε ως η καταλληλότερη λύση. Και αυτό φάνταζε ως η καταλληλότερη λύση, γιατί υπήρχε ακριβώς η συνειδητοποίηση ότι οι άνθρωποι αυτοί θα έμεναν. Το Ταμείο υπαγόταν στο Υπουργείο Περιθάλψεως και ήταν νομικό πρόσωπο δημοσίου δικαίου. Είχε έσοδα από τους έρανους, τις κληρονομιές, τις δωρεές, τα κληροδοτήματα για την περίθαλψη και την εγκατάσταση των προσφύγων, καθώς και είχε και λάμβανε χρήματα και κατευθείαν από τον κρατικό προϋπολογισμό. Η διοίκηση και η διαχείρισή του είχε ανατεθεί σε δεκαμερές συμβούλιο με διετή θητεία. Η συνθήκη της Λοζάνης, η σύμβαση της Λοζάνης που ακολούθησε τον Ιανουάριο του 2023, επισφράγιζε τη μονιμότητα της κατάστασης αυτής. Στο σχέδιο βλέπουμε ένα πρώτο τοπογραφικό διάγραμμα αυτού που μετέπειτα αποτέλεσε το συνοικισμό της Νέας Κοκκινιάς, την Νίκαια. Το Ταμείο λειτουργήσε από τον Νοέμβριο του 2022 έως το Μάιο του 2025 και διαχειρίστηκε και με βάση τα χρήματα που είχε από εράνους και κρατικές επιχορηγήσεις κατασκεύασε 6.500 οικίματα σε 4 γειτονιές της Αθήνας και του Πειραιά. Κατασκεύασε τους πρώτους οικιστικούς πυρήνες στη Νέα Κοκκινιά, την Κεσαριανή, τη Νέα Ιωνία και το Βύρωνα. Ο Βύρωνας ήταν ο πρώτος από τους συνοικισμούς που έφτιαξε. Ολοκλήρωσε και παρέδωσε 4.000 ξύλινα οικίματα με στέγη από γαλβανισμένο σίδερο και πισόχαρτο με 9.283 δωμάτια, ενώ άφησε σε εξέλιξη 2.500 οικίματα με 5.990 δωμάτια. Μονάδα αναφοράς αποτέλεσε το δωμάτιο και που αντιστοιχούσε ένα σε κάθε οικογένεια και όχι το οίκημα. Το Ταμείο ασχολήθηκε αποκλειστικά με έργα που άρχισαν από την επιφάνεια του εδάφους και τελείωναν, αυτό είναι το σχέδιο της Νέας Κοκκινιάς, που άρχιζαν από το έδαφος και τελείωναν στη στέγη του οικίματος. Δεν ανέλαβε καθόλου εργασίες υποδομής, όπως η ίδρυυση, η αποχέτευση, ο φωτισμός ή η διάνοιξη δρόμου. Ταυτόχρονα, με το Ταμείο Περιθάλψης Προσφύγων, οι πρόσφυγες στην πραγματικότητα έστειναν και οι ίδιοι τους καταβλισμούς τους. Οι φωτογραφίες αυτές είναι και αυτές από τη Νέα Κοκκινιά. Πλάι στα οικίματα του Ταμείου, οι πρόσφυγες αρχίζουν να στείλουν σιγά σιγά τα δικά τους σπίτια. Αυτό συμβαίνει γιατί τα σπίτια που χτίζει το Ταμείο Περιθάλψης είναι πάρα πολύ λίγα
σε σχέση με τις ανάγκες που υπάρχουν και ταυτόχρονα για να μπορέσεις να μείνεις σε αυτά τα σπίτια θα έπρεπε να πληρώσεις. Ιδανικά το σχέδιο του Ταμείου, όπως και της Επιτροπής Αποκατάστασης Προσφύγων που ακολούθησε, ήταν να αγοραστούν τα σπίτια αυτά από τους πρόσφυγες και με τα χρήματά τους να μπορέσουν να συνεχίσουν το χτίσιμο των σπιτιών. Όσο όμως στο κάθε σπίτι θα έμεναν περισσότερες από μία προσφυγικές οικογένειες, δεν ήταν δυνατόν τα σπίτια να πουληθούν, αλλά νοικιάζονταν. Τα σπίτια αυτά περίπου του Ταμείου ήταν 24 τετραγωνικά, αποτελούνταν από 2 δωμάτια και σε κάθε δωμάτιο των 12 τετραγωνικών έμενε μία οικογένεια μέχρι 6 άτομα. Θέλω να σας τονίσω, παρότι σας φαίνεται πάρα πολύ μικρό αυτό το μέγεθος, ότι ακόμα και σήμερα αυτό είναι το μέγεθος του σπιτιού που αναλογεί σε μία προσφυγική οικογένεια. Σε όλους τους προσφυγικούς καταβλισμούς όλου του κόσμου, τα κοντέινερ που φιλοξενούν πρόσφυγες είναι 24 τετραγωνικά. 2 δωμάτια των 12 τετραγωνικών, στα οποία μέχρι και σήμερα μένουν οικογένειες 6 ατόμων. Αυτό είναι πολύ ενδεικτικό του πώς έχει αλλάξει η στέγη για όλους μας, πώς όλοι μένουμε σε πολύ μεγαλύτερα σπίτια, αλλά παγκόσμια το μέγεθος του προσφυγικού σπιτιού εδώ και έναν αιώνα σε όλο τον κόσμο παραμένουν τα 12 τετραγωνικά. Οπότε, στην πραγματικότητα, στην ελληνική επικράτεια, το θέμα της στέγασης των προσφύγων μπορεί να διακριθεί σε 4 περιπτώσεις, εκεί το 1922 και το 1923. Έχουμε η εγκατάσταση στα οικίματα που κατασκεύασε το Ταμείο Περιθάλψεως Προσφύγων και το Υπουργείο Περιθάλψεως. Έχουμε μακροχρόνια φιλοξενία σε επιταγμένα κίνητα, αυτοστέγαση χωρίς κρατική παρέμβαση και αυτοστέγαση με κρατική βοήθεια. Η μεγάλη πλειονότητα των προσφύγων ανήκει στην 3η κατηγορία, στην αυτοστέγαση χωρίς κρατική βοήθεια. Εδώ έχουμε 2 μεγάλες κατηγορίες προσφύγων. Έχουμε τους εύπορους πρόσφυγες που μόνοι τους κατασκευάζουν τα σπίτια τους. Ένα τέτοιο παράδειγμα είναι η Νέα Σμύρνη, όπου η κυβέρνηση παραχωρεί το χώρο και οι πρόσφυγες δημιουργούν μόνοι τους το συνοικισμό τους, αλλά έχουμε και τις παρακουπόλεις της Δραπετσόνας, του Ασυρμάτου, στα Πετράλωνα, τις παρακουπόλεις που στείνονται έξω από τους οργανωμένους προσφυγικούς συνοικισμούς, της Νίκαιας, της Κεσαριανής, της Νέας Ιωνίας. Οπότε, στην πραγματικότητα, ο αστικός χώρος της Αθήνας και του Πειραιά γεμίζει με αυτοσχέδιες συνοικίες και συνοικισμούς προσφύγων. Και ενώ η Αθήνα και ο Πειραιάς και οι υπόλοιπες πόλεις της Ελλάδας αντίστοιχα γεμίζουν με αυτοσχέδιους προσφυγικούς συνοικισμούς, στη Λοζάνη υπογράφεται η Σύμβαση της Λοζάνης, η σύμβαση που τερματίζει τον Ελληνοτουρκικό πόλεμο του 1922, υπογράφεται στις 30 Ιανουαρίου και στην οποία αποφασίζεται η υποχρεωτική ανταλλαγή των πληθυσμών μεταξύ Ελλάδας και Τουρκίας, η οποία μετακινεί 1,2 εκατομμύρια Ορθόδοξους χριστιανούς. Σε αυτούς υπολογίζονται οι χριστιανοί που ήδη έχουν φτάσει στην Ελλάδα και θα μετακινηθούν και 400 περίπου χιλιάδες μουσουλμάνοι από την Ελλάδα προς την Τουρκία. Εξαιρούνται οι Έλληνες της Κωνσταντινούπολης, της Σύμβρου και της Τενέδου, αλλά και οι μουσουλμάνοι της Δυτικής Θράκης. Η ανταλλαγή δεν είναι εθελοντική, είναι μια διεθνώς επικυρωμένη αναγκαστική μετακίνηση και το αποκλειστικό κριτήριό της είναι το θρήσκευμα των ανθρώπων. Το σύνολο των χριστιανών της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας θα έρθουν στην Ελλάδα, ανάμεσά τους και Αρμένοι πρόσφυγες, Κυρκίσοι και οι υπόλοιπες χριστιανικές μειονότητες που ζουν στην Οθωμανική Αυτοκρατορία.
Και αντίστοιχα, οι μουσουλμάνοι της ελληνικής επικράτειας, με εξαίρεση τους μουσουλμάνους της Θράκης, θα μεταβούν στην Τουρκία. Η νομική έναρξη της ανταλλαγής ξεκινάει την 1η Μαΐου με τη σύσταση της Μεικτής Επιτροπής και την καταγραφή των ανταλλάξιμων πληθυσμών και στη συνέχεια των ανταλλάξιμων περιουσιών. Εκτιμούμε ότι η ανταλλαγή έχει ολοκληρωθεί στο τέλος του 1924. Η μετακίνηση των ανθρώπων της ανταλλαγής που υπόκειται στην υποχρεωτική ανταλλαγή είναι τελείως διαφορετική. Καταγράφονται από την αρμόδια επιτροπή και ειδοποιούνται τόσο για την ημερομηνία της αναχώρησής τους, το λιμάνι που πρέπει να φτάσουν για να μετακινηθούν και τις περισσότερες φορές ενημερώνονται και για τον τόπο που θα εγκατασταθούν στην Ελλάδα. Η πλειονότητα των ανθρώπων που μετακινούνται με την ανταλλαγή των πληθυσμών πηγαίνει στη Βόρεια Ελλάδα και αποτελεί αυτό που είναι γνωστό ως αγροτική αποκατάσταση. Οι περισσότεροι εγκαθίσταται είτε στη γη που αφήνουν οι μουσουλμάνοι, είτε σε άλλες ελεύθερες περιοχές της Μακεδονίας και της Θράκης. Και στόχος είναι να γεμίσει η Βόρεια Ελλάδα με χριστιανικούς πληθυσμούς και με έναν τρόπο με πληθυσμούς που πολύ γρήγορα, αν δεν είναι ελληνόφωνοι, θα γίνουν ελληνόφωνοι, θα αισθάνονται Έλληνες, θα πάρουν αμέσως το δικαίωμα του Έλληνα πολίτη και με έναν τρόπο τα σύνορα του ελληνικού κράτους θα κατοικούνται από Έλληνες και να μην ξαναβρεθεί η Ελλάδα σε αυτή τη δυσχέρεια να έχει νέες διεκδικήσεις από τους γείτονές της και νέες πολεμικές συγκρούσεις. Αυτό είναι κάτι που το επιθυμεί και η ελληνική κυβέρνηση, αλλά και οι Ευρωπαίοι σύμμαχοι και είναι και η προϋπόθεση για να της δώσουν τα δάνεια που ζητάει για την αποκατάσταση των προσφυγικών πληθυσμών. Το να σταματήσει η πολεμική εμπλοκή της χώρας είναι κάτι που απαιτούν οι Ευρωπαίοι σύμμαχοι για να δανείσουν την Ελλάδα. Και αυτή η στιγμή που με έναν τρόπο επικυρώνεται αυτή η απεμπλοκή της Ελλάδας από τον πόλεμο είναι αφενός η υπογραφή της συνθήκης της Λοζάνης αρχικά και η αποκατάσταση της δημοκρατίας σε δεύτερη φάση, γιατί οι κυβερνήσεις του πρώτου τουλάχιστον διαστήματος της δεύτερης ελληνικής δημοκρατίας είναι κυβερνήσεις που δεν σχετίζονται με το Λαϊκό Κόμμα και το Βασιλιά, που σε μεγάλο βαθμό συνέχιζαν τη συζήτηση για τη συνέχιση της πολεμικής εμπλοκής της Ελλάδας. Οπότε, η συνθήκη της Λοζάνης σηματοδοτεί το πέρασμα σε μια νέα περίοδο, όπου γίνεται πλέον σαφές σε όλους ότι οι πρόσφυγες θα μείνουν. Το αμέσως επόμενο διάστημα γίνεται και η πρώτη απογραφή των προσφύγων για να έχει μια εικόνα το ελληνικό κράτος πόσοι άνθρωποι έχουν ήδη φτάσει, γιατί ήδη γνωρίζει όσους θα έρθουν στα πλαίσια της ανταλλαγής του πληθυσμού. Και ταυτόχρονα αρχίζει η ελληνική κυβέρνηση να πιέζει την κοινωνία των εθνών, που είναι ο πρόγονος της αρμοστίας του ΟΗΕ σήμερα, για τη συνδρομή του στην μόνιμη αποκατάσταση των προσφύγων. Και αυτό θα γίνει με την έκδοση ενός διεθνούς δανείου που θα αντιμετωπίσει το ζήτημα της αποκατάστασης των προσφύγων. Αυτό είναι μια πολύ σύνθετη και χρονοβόρα διαδικασία, που είναι όμως η μόνη λύση που έχει η ελληνική κυβέρνηση για να μπορέσει να αντιμετωπίσει το θέμα της αποκατάστασης των προσφύγων. Ο Φρίντριχ Νάνσεν, ο αρμοστής της Κοινωνίας των Εθνών, είναι πάρα πολύ θετικός στη σύναψη ενός δανείου και με έναν τρόπο εγγυάται αυτός και η Κοινωνία των Εθνών στην Τράπεζα της Αγγλίας και στην Αγγλική κυβέρνηση
για την χορήγηση αυτού του δανείου. Είναι ένα δάνειο. Η ελληνική κυβέρνηση πήρε 2 δάνεια από την Τράπεζα της Αγγλίας, ένα το 1924 και ένα το 1927 για την αποκατάσταση των προσφύγων. Είναι δάνεια που τα πήρε η ελληνική κυβέρνηση, τα αποπλήρωσαν οι Έλληνες πολίτες, αλλά δεν τα διαχειρίστηκε η ελληνική κυβέρνηση. Η Κοινωνία των Εθνών δημιούργησε έναν ξεχωριστό οργανισμό, την Επιτροπή Αποκατάστασης Προσφύγων, το 1924, με έναν Αμερικάνο, έναν Άγγλο και 2 Έλληνες για μέλη, ο τραπεζίτης Χένρι Μοργκεντάου, ο διπλωμάτης Τζον Κάμπελ, ο Στέφανος Δέλτα και ο Περικλής Αργυρόπουλος είναι τα 4 πρώτα μέλη της ΕΑΠ, που θα διαχειριστούν τα χρήματα του δανείου, καθώς και την περιουσία του Ταμείου Περιθάλψεως Προσφύγων, το οποίο διαδέχονται, για να αποκαταστήσουν τον προσφυγικό πληθυσμό. Η Επιτροπή Αποκατάστασης Προσφύγων λειτουργήσε από τον Νοέμβριο του 1923 έως τον Δεκέμβριο του 1930 και το Δεκέμβριο του 1924 εκδόθηκε το πρώτο προσφυγικό δάνειο, ενώ το δεύτερο εκδόθηκε το φθινόπωρο του 1928. Αρχικός στόχος των 2 αυτών του συνολικού δανείου που ετήθηκε η Ελλάδα, που ήταν πολύ μεγαλύτερο από αυτά τα 2 τελικά δάνεια που πήρε, ήταν να υπάρξει το ποσό των $100 για κάθε προσφυγική οικογένεια. Τα $100 θα εξασφάλιζαν σε μια εξαμερή περίπου οικογένεια που θα είχε εγκατασταθεί κυρίως σε αγροτικές περιοχές, να έχει σπίτι, κτήματα, σπόρους και γεωργικά μηχανήματα ή ζώα και ζωοτροφές για 1 χρόνο για να μπορέσει να ζήσει. Και ταυτόχρονα θα φτιάχνονταν και κάποιοι αστικοί οικισμοί, θα συνεχίζονταν οι 4 του Ταμείου Περιθάλψεως Προσφύγων και κάποιοι άλλοι στις υπόλοιπες πόλεις της Ελλάδας. Εδώ βλέπουμε το κτηματογραφικό διάγραμμα της Νέας Κοκκινιάς, με κίτρινο είναι ο οικισμός του Ταμείου Περιθάλψεως Προσφύγων που φτιάχτηκε αρχικά και ακολουθούν τα οικοδομικά τετράγωνα που έφτιαξε η ΕΑΠ από το 1925 έως το 1930. Και αυτή είναι μια πανοραμική εικόνα του οικισμού της Νίκαιας που κατασκεύασε η ΕΑΠ. Η ΕΑΠ δεν ασχολήθηκε ιδιαίτερα με την αστική προσφυγική εγκατάσταση, γιατί πίστευε ότι είναι πάρα πολύ πολυέξοδη και με μικρό αποτέλεσμα για το μεγάλο όγκο του πληθυσμού. Στην πραγματικότητα, στις πόλεις, οι άνθρωποι εγκαταστάθηκαν μόνοι τους, γι' αυτό και έχουμε τις εικόνες των αυτοσχέδιων προσφυγικών συνοικισμών και της παραγκουπόλης που συνεχίζονται στην πραγματικότητα μέχρι τα μέσα της δεκαετίας του 60 και επενδύει το μεγαλύτερο ποσό από τα δάνεια στην αγροτική αποκατάσταση. Και κάπως έτσι φτάνουμε με αυτούς τους 4 οργανωμένους προσφυγικούς συνοικισμούς και τους δεκάδες μικρότερους ανοργάνωτες παρακουπόλεις στα τέλη της δεκαετίας του 20, όπου έχει ολοκληρωθεί το σύνολο της προσφυγικής μετακίνησης. Οι πρόσφυγες έχουν πια εγκατασταθεί με τον έναν ή με τον άλλο τρόπο στις περιοχές που είτε κεντρικά τους έχει εγκαταστήσει το ελληνικό κράτος, είτε μόνοι τους έχουν επιλέξει, εξαιρώντας με έναν τρόπο τον εαυτό τους από τα προσφυγικά προγράμματα που υπάρχουν. Και εκεί κάπου στα τέλη της δεκαετίας του 20,
ολοκληρώνεται και με το Ελληνοτουρκικό Σύμφωνο Φιλίας και Ουδετερότητας η μεγάλη διαμάχη των ανταλλάξιμων περιουσιών. Η Ελλάδα, προσπαθώντας να εξασφαλίσει η ειρήνη και η κυβέρνηση Βενιζέλου, παραιτείται από το δικαίωμα για τις τουρκικές αποζημιώσεις των προσφύγων, παραδέχεται ότι οι περιουσίες που άφησαν οι Έλληνες στην Οθωμανική Αυτοκρατορία έχουν την ίδια αξία με τις περιουσίες που άφησαν οι μουσουλμάνοι που επέστρεψαν, που εγκαταστάθηκαν στην Τουρκία, και αναλαμβάνει μόνη της να καλύψει το θέμα της προσφυγικής αποκατάστασης. Εδώ ξεκινάει μια πολύ μεγάλη συζήτηση για το αν ήταν μια σωστή ή μη σωστή κίνηση και αν η προσφυγική αποκατάσταση, αντί περιουσίες των προσφύγων, είχαν την ίδια αξία. Ήδη από τα προηγούμενα χρόνια μέλη της Εκτιμητικής Επιτροπής από την πλευρά της Ελλάδας υποστήριζαν ότι η αξία των περιουσιών των Ελλήνων είχε μειωθεί πολύ μετά από τον πόλεμο, τον Ελληνοτουρκικό πόλεμο, γιατί είχαν καταστραφεί οι εισοδιές, είχαν καεί τα χωριά, οπότε περιουσίες είχαν καταστραφεί και το αντίτιμό τους δεν θα μπορούσε να αποδοθεί, και η ίδια η σύσταση της Επιτροπής ήταν ιδιαίτερα κοστοβόρα για την ελληνική κυβέρνηση, οπότε υπήρχε από πολύ νωρίς μια πίεση προς τις κυβερνήσεις να παραιτηθούν από αυτά τα δικαιώματα και να βρεθούν άλλοι τρόποι για να αποκατασταθούν οι πρόσφυγες. Στη πραγματικότητα, η προσφυγική αποκατάσταση, η αστική προσφυγική αποκατάσταση είναι μια πάρα πολύ σύνθετη διαδικασία που ακόμα και σήμερα δεν μπορούμε να την προσεγγίσουμε η ιστοριογραφία με απόλυτη σιγουριά. Δεν έχουμε μια συνολική μελέτη, αλλά έχουμε μελέτες κατά περίπτωση αναπεριοχή. Μπορεί να μελετήσουμε το συνοικισμό της Νίκαιας, μπορεί να μελετήσουμε την Κεσαριανή, και ακόμα και εκεί βλέπουμε ότι δεν μπορούμε να ακολουθήσουμε, ότι δεν υπάρχει μία λύση που υλοποιήθηκε μόνο. Έχουμε διαφορετικά προγράμματα σε διαφορετικές περιόδους, όπου οι άνθρωποι με διαφορετικό αντίτιμο πήραν ακριβώς τα ίδια σπίτια σε διαφορετικές περιόδους. Εκεί πρέπει να συνυπολογίσουμε και τον πληθωρισμό που αλλάζει, αλλά κυρίως είναι ότι η προσφυγική αποκατάσταση συμβαίνει πάρα πολύ αργά. Η πλειονότητα των προσφύγων μένει σε αυτά τα αυτοσχέδια παραπήγματα που κατασκευάζουν οι ίδιοι, σταδιακά μέσω των ομολογιών, που είναι το αντίτιμο που παίρνουν για τις περιουσίες που αφήσαν πίσω τους, μπορούν να μπουν σε κάποιο πρόγραμμα προσφυγικής αποκατάστασης. Η πλειονότητα αυτών των ανθρώπων παίρνει αποκατάσταση τη δεκαετία του 1930 στις καινούργιες πόλεις που χτίζονται, ας πούμε το Κερατσίνι, ο Κορυδαλός, είναι τέτοιες πόλεις που χτίστηκαν τη δεκαετία του 1930 για τους πρόσφυγες, αλλά ταυτόχρονα τη δεκαετία του 1930 αρχίζουν να κατεβαίνουν από τη Βόρεια Ελλάδα οι πρόσφυγες της αγροτικής αποκατάστασης προς την Αθήνα, αναζητώντας εργασία. Σε αυτό θα πρέπει να συνυπολογίσουμε και όλους αυτούς τους ανθρώπους που μεγάλωσαν, μπορεί να είχαν παιδιά, εγκατασταθήκανε στην Κοζάνη, κάπου αλλού, και στη συνέχεια οι ίδιοι, αν όχι και όλες οι οικογένειές τους, φτάνουν στην Αθήνα και στον Πειραιά και αναζητούν και αυτοί νέα σπίτια και εργασία. Στην πραγματικότητα, λοιπόν, οι πρόσφυγες που φτάνουν τη δεκαετία του 30 στην Αθήνα παίρνουν τις παράγκες που αφήνουν οι πρόσφυγες που μέναν στις παράγκες μέχρι εκείνη τη στιγμή, και έχουμε μια διαρκή ανακύκλωση. Τα σπίτια αυτά, οι παράγκες, αυτούς τους αυτοσχέδιους προσφυγικούς συνοικισμούς, πολλούνται από τους ιδιοκτήτες τους, σπίτια
που δεν τους ανήκει η γη, αλλά που έχει κυρίως επιταχθεί ή απαλωτριωθεί από το ελληνικό κράτος, και με έναν τρόπο αυτή η κατάσταση συντηρείται και θα μπορούσε πιθανότατα να είχε σταματήσει αρκετά νωρίτερα, να είχε ολοκληρωθεί αρκετά νωρίτερα, αλλά ο Δεύτερος Παγκόσμιος Πόλεμος και ο εμφύλιος που ακολούθησε με έναν τρόπο όχι απλά σταμάτησε την όποια εξέλιξη, αλλά γκρέμισε και πολλά από τα παραπήγματα αυτά. Σε αυτά προστίθονται αργότερα οι μετανάστες του εμφυλίου πολέμου στις πόλεις και οι προσφυγικές παρακουπόλεις μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο είναι παρακουπόλεις που φιλοξενούν Έλληνες πολίτες με διαφορετικές καταγωγές. Και τη δεκαετία του 60 έχουμε ένα καινούριο κύμα προσφυγικής αποκατάστασης που είναι σύμπραξη του Υπουργείου Υγείας πια, που έχει διαδεχτεί το Υπουργείο Περιθάλψης και Πρόνοιας και του Οργανισμού Εργατικής Κατοικίας, για να επιληθεί το άγχος της παράγκας, όπως λένε οι αρμόδιοι υπουργοί, και το οποίο ολοκληρώνεται κατά τη διάρκεια της στρατιωτικής δικτατορίας. Παράλληλα, τόσο το Υπουργείο όσο και η ΕΑΠ συνέχιζε όλα αυτά τα χρόνια να προσπαθεί στις πόλεις να παραχωρήσει και βιομηχανικά οικόπεδα ή επαγγελματική αποκατάσταση για τους πρόσφυγες. Έχουμε πάρα πολλά πρεκτήρια, ταπιτουργία, υφαντουργία που χτίζονται σε όλη τη χώρα. Για την αποκατάσταση των προσφύγων. Θα μπορούσα να συνεχίσω να μιλάω για ώρες, να σταματήσω εδώ, να σας δείξω ένα τελευταίο πολύ σύντομο βίντεο από τη δημιουργία ενός συνοικισμού στους αμπελόκηπους πίσω από το εμπειρίκιο Άσυρο. Είναι η περιοχή γύρω από το μευτήριο Έλενας Βενιζέλου. Και να προχωρήσουμε σε ερωτήσεις και διευκρινήσεις. Ο συνοικισμός αυτός ξεκίνησε να κατασκευάζεται τον Νοέμβριο του 2022 πίσω από το εμπειρίκιο Άσυρο, σε σχέδιο του πολιτικού μηχανικού και εργολάβου του Δήμου Αθηναίων, του Βασίλη Πόγκη, και ολοκληρώθηκε στις αρχές της Άνοιξης του 2023. Αποτέλεσε δωρεά του Ελβετού Βαρόνου Μπίμπερεκτ, που είχε αναλάβει την αρρωγή 300.000 προσφύγων στην Ουγγαρία τα προηγούμενα χρόνια. Ο συνοικισμός αποτελείται από 156 δωμάτια και σύμφωνα με δημοσίευμα του Ελεύθερου Βήματος μπορούσε να φιλοξενήσει 2.000 ανθρώπους. Αποτελείται από 156 κύματα με 312 δωμάτια και σε κάθε δωμάτιο διέμεναν 6 άτομα. Συγχρόνως ανεγείρονταν καταστήματα εντός του συνοικισμού όπως αρτοποιεία, μαγειρία, πλυντήρια, ταπιτουργία και υφαντήρια και θα λειτουργούσε και ένα ιατρείο. Η ίδρυυσή του θα γινόταν από το Αδριάνιο Υδραγωγείο. Βλέπουμε πλάνα από τις διάφορες φάσεις δημιουργίας τους, από υπαλλήλους των αρμόδιων υπουργείων, ενώ στις εργασίες δούλευαν οι ίδιοι πρόσφυγες, η πλειονότητα των οποίων εγκαταστάθηκε και στα σπίτια του συνοικισμού. Δεν ξέρω πότε κατεδαφίστηκε ο συνοικισμός αυτός. Αυτό περίπου ήταν.
Ποιος θέλει να ρωτήσει? Ξεκινάμε από εδώ μπροστά από την κυρία. Καλησπέρα. Να ρωτιόμουν αν τα σπίτια στην Αθήνα με τα πολλά δωμάτια γύρω από τις αυλές που βλέπουμε αργότερα να χρησιμοποιούνται μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, αν έχουν σχέση με την έλευση των προσφύγων και ήταν μια πρωτοβουλία ιδιωτική, ας πούμε, για να στεγάσουν τους πληθυσμούς αυτούς που άρχισαν να φτάνουν εκείνη την εποχή. Εννοείται τις αυλές που βλέπουμε. Ναι, αυτά τα σπίτια όπου πάλι ουσιαστικά οι οικογένειες κατοικούσαν σε ένα δωμάτιο η κάθε μία. Αλλά προφανώς ήταν ιδιωτικά σπίτια. Εγώ αυτό έχω καταλάβει, ότι είχαν σε ιδιώτες και νοικιάζαν ένα δωμάτιο σε κάθε οικογένεια που είχαν αυτή την κοινή αυλή. Γιατί οι εικόνες που έχουμε εμείς είναι κυρίως μεταπολεμικές για τη χρήση αυτών των κυμάτων. Δεν ξέρω αν έχουν την καταγωγή τους σε αυτή την περίοδο. Ποιος άλλος θέλει να ρωτήσει? Ο νεαρός. Σηκώστε λίγο πιο ψηλά τα χέρια σήμερα. Γεια σας. Εγώ για τους 400.000 πρόσφυγες, τους μουσουλμάνους πρόσφυγες, ήθελα να ρωτήσω αν ξέρουμε τι έγινε με αυτούς, από πού έφυγαν. Είναι μια ιστορία που δεν την ξέρουμε γενικά. Δώστε λίγο πιο εκεί στην ίδια σειρά. Ελπίδα, πάρε λίγο το... Εγώ ήθελα να ρωτήσω, αν μπορείτε να μας δώσετε περισσότερες πληροφορίες για το πώς έβλεπαν οι άνθρωποι της Αθήνας και της Ελλάδας, τους πρόσφυγες που ήρθαν τότε, γιατί είπατε ότι κανείς δεν μπορούσε να μείνει ασυγκίνητος. Πάνω σε αυτό, Εγώ ήθελα να ρωτήσω ποια ήταν η σχέση των προσφυγικών ροών με τα στρατιωτικά κινήματα της δεκαετίας του 20. Γνωρίζουμε δηλαδή ότι έχουμε το κίνημα του Κονδύλη, του Πλαστήρα, του Μπάγκαλου και μια πολύ μεγάλη αναταραχή όχι μόνο στο πολιτικό γίγνεσθε της χώρας, αλλά και στην αλλαγή πλεύσης του πώς αντιμετώπιζε ενδεχομένως αυτά τα ζητήματα το κράτος. Γνωρίζετε να μας πείτε κάποια πράγματα πάνω σε αυτό, πώς επηρέασε η πολιτική πραγματικότητα τόσο την αντιμετώπιση απέναντι στους πρόσφυγες, αλλά όσο και την ίδια την πρόνοια. Συγγνώμη, δεν κατάλαβα. Πώς τα στρατιωτικά κινήματα αντιμετώπισαν τους πρόσφυγες ή αν οι προσφυγικές ροές επηρεάζονταν από την πολιτική κατάσταση? Τι με ρωτήσατε? Και τα δύο, είναι κάπως μεικτή ερώτηση. Δώστε μπροστά στο νεαρό, εκεί. Ναι, εγώ κορίτσι είναι, συγγνώμη, θα μάσκε και ήθελα να ρωτήσω και εγώ για τους μουσουλμάνους. Είχατε πει ότι έγινε μια εξαίρεση και ήθελα να δω αν ξέρουμε ποιος ήταν ο λόγος. Ήταν στη Θράκη, νομίζω, είπατε. Δώστε το μικρόφωνο δεξιά. Θέλετε να απαντήσετε αυτές ή να τις κάνουμε όλες? Όχι, να απαντήσω αυτές και θα τα ξεχάσω. Ωραία. Η εικόνα των προσφυγικών αυλών που έχουμε δεν είναι εικόνα από οργανωμένους προσφυγικούς συνοικισμούς που έφτιαξε η Επιτροπή Αποκατάστασης Προσφύγων, το Ταμείο Περιθάλψεως ή το Υπουργείο Πρόνοιας. Είναι σπίτια κυρίως που φτιάχνονται, θα λέγαμε, μεταπολεμικά λόγω του μεγέθους τους, κυρίως. Γιατί σε αυτούς τους πρώτους αυτοσχέδιους συνοικισμούς που φτιάχνουν οι πρόσφυγες έχουμε πολύ μικρά δωμάτια, αλλά ένα δωμάτιο για κάθε οικογένεια. Δηλαδή μια οικογένεια χτίζει το δικό της δωμάτιο, δεν χτίζει 15 δωμάτια και νοικιάζει τα άλλα. Αυτά είναι κυρίως σπίτια που φτιάχνουν γηγενείς που έχουν κάποια χρήματα και τα νοικιάζουν είτε σε πρόσφυγες την πρώτη περίοδο αν προϋπάρχουν, είτε μεταπολεμικά που εκεί είναι πιο μεικτές συνήθως οι εγκαταστάσεις. Στην Τραπεζόνα, για παράδειγμα, που είναι το βασικό επίκεντρο της δικής μου έρευνας, υπάρχουν τέτοια σπίτια και πριν την άφιξη των προσφύγων ή κατά τη διάρκεια
τη δεκαετία του 1920, που φτιάχνονται, συνήθως δεν μένουν πρόσφυγες, είναι στις γειτονιές που μένουν οι νησιώτες, οι Σαντορινοί και οι Σιμιακοί, και στη συνέχεια αυτά γενικεύονται σαν μοντέλο εγκατάστασης, άρα δεν συνδέονται άμεσα με την οργανωμένη προσφυγική αποκατάσταση. Είναι σπίτια ιδιωτών, δεν έχουμε μοντέλο κεντρικό από το Υπουργείο Περιθάλψης να φτιάχνονται πιο μεγάλα εγκύματα και να νοικιάζονται. Το Υπουργείο Περιθάλψης, ακόμα και στις πολυκατοικίες που φτιάχνει στη Νίκαια ή σε άλλες περιοχές, είναι λίγο πιο μεγάλα σπίτια, συνήθως 32 τετραγωνικών, που το κάθε σπίτι είναι κάπως μόνο του. Οι μουσουλμανικοί πληθυσμοί που αποχώρησαν ήταν κυρίως από τη Βόρεια Ελλάδα, από τη Μακεδονία, την Ανατολική και Δυτική, και στην Κρήτη και έχει ένα μεγάλο κομμάτι μουσουλμάνων που μένουν. Τους ανθρώπους αυτούς αναλαμβάνει να τους μεταστεγάσει το τουρκικό κράτος. Το τουρκικό κράτος, επειδή έχει και αυτό τα δικά του προβλήματα αφενός, πρέπει να συσταθεί αμέσως μετά τον Ελληνοτουρκικό πόλεμο, να αντιμετωπίσει τα εσωτερικά του προβλήματα, δεν δείχνει ιδιαίτερη αρρωγή, αλλά ο αριθμός των ανθρώπων αυτών είναι πολύ μικρός σε σχέση με τους ανθρώπους που φεύγουν, οπότε υπάρχει πάρα πολύ γη και υπάρχουν και πάρα πολλά σπίτια. Και η πλειονότητα των ανθρώπων αυτών εγκαθίσταται στα σπίτια αυτά. Αυτή την περίοδο ολοκληρώνεται μια έρευνα στο Πολυτεχνείο για την εγκατάσταση τόσο στην Αθήνα, όσο και των μουσουλμανικών πληθυσμών στην Τουρκία, τον ανταλλάξιμο. Οπότε νομίζω ότι το επόμενο διάστημα θα έχουμε στη διάθεσή μας πολύ περισσότερα στοιχεία για αυτό. Αυτή τη στιγμή κυρίως γνωρίζουμε για τις διαδικασίες της ανταλλαγής, το πόσο οι άνθρωποι δεν θέλουν να φύγουν, η πλειονότητα αυτών. Οι άνθρωποι που εξαιρέθηκαν, τόσο οι μουσουλμάνοι της Θράκης, όσο και οι Έλληνες της Κωνσταντινούπολης και της Σύμβρου και της Στενέδου, εξαιρέθηκαν μετά από πιέσεις των εκατέρωθεν κυβερνήσεων. Δηλαδή και η ελληνική κυβέρνηση ήθελε να φύγει το σύνολο του μουσουλμανικού πληθυσμού, αλλά επειδή δεν ήθελε να φύγει το σύνολο των Ελλήνων από την Κωνσταντινούπολη, κυρίως λόγω του Πατριαρχείου, δέχτηκε τις πιέσεις του τουρκικού κράτους να παραμείνουν οι μουσουλμάνοι στη Θράκη, που αυτό ήταν που κυρίως διεκδικούσε το τουρκικό κράτος. Οπότε ήταν ένα αποτέλεσμα των διαπραγματεύσεων και της διπλωματίας κατά τη διάρκεια της Σύμβασης της Λοζάνης, οι πληθυσμοί που εξαιρέθηκαν και από τις δύο πλευρές. Για τους μουσουλμάνους πρόσφυγες, επειδή η συντριπτική τους πλειονότητα είναι στη Μακεδονία, η δική μου έρευνα δεν τους έχει στην πραγματικότητα συναντήσει, αλλά ας πούμε μπορείτε να σκεφτείτε ότι η Άνω Πόλη της Θεσσαλονίκης ήταν μια κατεξοχήν μουσουλμανική γειτονιά, στην οποία όμως δεν εγκαταστάθηκαν οι πρόσφυγες του 1922, τα σπίτια τους πέρασαν στην Εθνική Τράπεζα και αυτή στην πραγματικότητα τα πούλησε σε αστούς Θεσσαλονικής για να καλύψει τις ανάγκες που είχε για να δώσει τις ανταλλάξιμες περιουσίες, γιατί είχε αναλάβει αυτό το έργο η Εθνική Τράπεζα, στους πρόσφυγες. Οπότε η πλειονότητα των προσφύγων έμεινε σε άλλα φτωχότερα οικίματα που κατασκευάστηκαν και τα μεγάλα διόροφα σπίτια της Άνω Πόλης πέρασαν στους ντόπιους Θεσσαλονικής. Τώρα, εγώ σας είπα κάποια στιγμή στην ομιλία μου για το πώς έβλεπαν οι ντόπιοι αρχικά τους πρόσφυγες και πώς μέσα το επόμενο διάστημα υπήρχε και δυσαρέσκεια.
Όλο αυτό είναι μια πολύ μεγάλη συζήτηση για το πώς εξελίσσεται μέσα στις δεκαετίες που ακολουθούν. Είναι πολύ πιθανό οι άνθρωποι με προσφυγική καταγωγή να έχουν πολύ διαφορετικές ιστορίες να αφηγηθούν. Γιατί κάθε οικογένεια, ανάλογα και με τον τόπο που εγκαταστάθηκε, το μέρος, την δική της οικονομική κατάσταση, να βίωνε διαφορετικού τύπου διακρίσεις. Και θέλω να είστε σίγουροι ότι οι διακρίσεις δεν βιώνανε μόνο οι φτωχοί, βιώνανε και οι πλούσιοι πρόσφυγες που αισθάνονταν απομονωμένοι από την πλούσια ελίτ των ντόπιων. Στην πραγματικότητα θα μπορούσαμε να πούμε πολύ χονδρικά ότι έχουμε δύο διαφορετικού τύπου αντιμετωπίσεις στην αστική και την αγροτική αποκατάσταση. Στην αγροτική αποκατάσταση, παρότι οι άνθρωποι πήραν περισσότερα πράγματα, σπίτι, γη, ζώα, θα μπορούσαν να είχαν καλύτερη ζωή αν είχαν αγροτικό background και μπορούσαν να υποστηρίξουν αυτή τη νέα πραγματικότητα, αλλά ταυτόχρονα βιώσανε πολύ μεγαλύτερη εχθρότητα από τους ντόπιους, γιατί η πλειονότητα των ντόπιων δουλεύανε στα τουρκικά τσιφλίκια και πιστεύανε ότι μετά την απομάκρυνση των Οθωμανών θα γινόταν εκείνοι οι κύριοι της γης, αλλά η πλειονότητά τους εξαιρέθηκε από οποιαδήποτε αναδιανομή της γης και η γη αυτή δόθηκε στους πρόσφυγες. Οπότε έχουμε πάρα πολύ περιστατικά μεγάλης βίας. Ακόμα και συγκρούσεις που είχαν νεκρούς σε χωριά της Βόρειας Ελλάδας, στις Σέρρες, στην πρώτη Σερών. Έχουμε την πρώτη τέτοια συμπλοκή το 1924 ανάμεσα σε ντόπιους και πρόσφυγες. Είτε κατοικούσαν οι πρόσφυγες σε μεικτά χωριά, είτε σε τελείως προσφυγικά. Στις πόλεις η κατάσταση συνήθως είναι λίγο καλύτερη, αφενός γιατί οι πρόσφυγες, η πλειονότητά τους κατοικεί σε συνοικισμούς που είναι αμιγώς προσφυγικοί, αλλά ακόμα και στις περιπτώσεις που κατοικεί σε εργατικούς συνοικισμούς μαζί με ντόπιους, μετά το πρώτο διάστημα όπου υπάρχει μια μεγάλη σύγκρουση ανάμεσα στους εργάτες, γιατί οι πρόσφυγες ρίχνουν τα μεροκάματα, δουλεύουν με λιγότερο λεφτά, είναι πιο ευέλικτο ανθρώπινο δυναμικό, γιατί βρίσκεται σε μεγαλύτερη ανάγκη. Πολύ γρήγορα υπάρχει μια μεγαλύτερη επαφή στην εργατική τάξη, είτε έχει ελληνική καταγωγή είτε προσφυγική, και δεν συναντούμε την ίδια εχθρότητα για τόσο μεγάλο διάστημα όσο τη συναντούμε στην περίπτωση της αγροτικής αποκατάστασης. Αλλά αυτά στην πραγματικότητα είναι η στεγνή ιστοριογραφία. Είμαι σίγουρη ότι οι περισσότεροι που έχουν προσφυγική καταγωγή και έχουν αφηγηθούν μια δική τους προσφυγική ιστορία, είναι πολύ πιθανό να νιώθανε οι γονείς τους ή οι παππούδες τους για πάρα πολλά χρόνια εχθρικά, ότι αντιμετωπίζονταν εχθρικά, αλλά το μόνο που εγώ έχω να κάνω σαν παρατήρηση σε αυτό είναι ότι αυτή η τρίτη γενιά προσφύγων που υπάρχει, που ζει αυτή τη στιγμή και είναι ιδιαίτερα ενεργή και στους προσφυγικούς συλλόγους, με έναν τρόπο έχει δημιουργήσει μέσα σε αυτές τις δεκαετίες τις δικές της μνήμες, ακόμα και όταν μέσα από τις επισκέψεις της, τους τόπους καταγωγής, τα διαβάσματά της, τις συζητήσεις μέσα στους προσφυγικούς συλλόγους, και αυτές οι μνήμες, οι αναμνήσεις, αυτό το κοινό παρελθόν δεν πηγάζουν από την απευθείας επαφή με τους παππούδες τους, αλλά με έναν τρόπο έχουν δημιουργηθεί μέσα στα χρόνια, σε ένα κομμάτι του πληθυσμού. Οπότε σίγουρα νομίζω ότι η κατάσταση του πρόσφυγα είναι έτσι κι αλλιώς μια πολύ δύσκολη πραγματικότητα
που ο κάθε άνθρωπος τη βίωσε πάρα πολύ διαφορετικά και σίγουρα η ελληνική κοινωνία, όπως και ακόμα και σήμερα, ένα κομμάτι της είναι φιλικό προς τους πληθυσμούς που μετακινούνται σε εδώ είτε μόνιμα είτε προσωρινά. Είναι φιλικό, έτσι και τότε υπήρχε ένα κομμάτι που ήταν πιο φιλικό και ένα πιο εχθρικό. Είναι στην πραγματικότητα αποτέλεσμα της συγκυρίας του που βρέθηκε ο καθένας. Δεν υπάρχει μία ιστορία να αφηγηθούμε σε όλο αυτό. Και τώρα, οι προσφυγικές ροές δεν καθορίστηκαν σε καμία περίπτωση από την πολιτική κατάσταση στην Ελλάδα. Οι προσφυγικές ροές καθορίστηκαν από τις διεθνείς συνθήκες, τις διαπραγματεύσεις και την ήττα στον πόλεμο. Η πραγματικότητα κατά τη διάρκεια της δεκαετίας του 20 και του 30 στην πραγματικότητα επηρέασε τα προσφυγικά δάνεια και την αρρωγή των ξένων κυβερνήσεων. Τις περιόδους των πραξικοπημάτων κόβονται οι διπλωματικές σχέσεις και αυτό δεν βοηθάει στην αποκατάσταση των προσφύγων, αλλά δεν επηρεάζει τις ροές. Τώρα, οι προσφυγικοί πληθυσμοί αρχικά στη συντηρητική τους πλειονότητα ήταν με το Βενιζέλο, γιατί θεωρούσαν ότι ο βασιλιάς και το Λαϊκό Κόμμα ευθύνεται για την μετακίνησή τους. Μετά την υπογραφή του Ελληνοτουρκικού Συμφώνου του 1930, ένα κομμάτι των προσφύγων αποσύρει την υποστήριξή του προς το Βενιζέλο και ταυτόχρονα ένα κομμάτι των προσφύγων που αποτελεί πια κομμάτι της ελληνικής εργατικής τάξης αποκτά και σχέσεις με το Κομμουνιστικό Κόμμα που δυναμώνει εκείνη την περίοδο. Αλλά αντίστοιχα υπάρχει πάντα και ένα κομμάτι προσφύγων που είναι πιο συντηρητικό και στρέφεται και στο Λαϊκό Κόμμα και σε πιο δεξιές παρατάξεις. Νομίζω τα είπα όλα. Έχουμε ακόμα από εκεί κάποιες ερωτήσεις. Παραμένουν ερωτήσεις σας ή απαντήθηκαν? Άρα μόνο μια κυρία είναι εδώ, και ένας κύριος. Χαίρετε. Εγώ θα ήθελα να ρωτήσω σχετικά με αν υπάρχουν περισσότερα οικονομικά στοιχεία σχετικά με τα δάνεια, με τους πόρους που είχαν οι προσφυγικές ροές και πώς αντιμετωπίστηκε όλο αυτό μέσω των δανείων και αν τελικά λειτουργήσαν στην πραγματικότητα οι πόροι που δέχτηκε η Ελλάδα, η οικονομική, για την διαβίωση των προσφύγων, γιατί αν κατάλαβα σωστά, το μεγαλύτερο ποσοστό δινόταν στον αγροτικό πληθυσμό που όμως εντός δεκαετίας περίπου άρχισε και ο ίδιος ο αγροτικός πληθυσμός να μεταναστεύει στα αστικά κέντρα για έβρεση εργασίας και διαβίωση. Αυτό σχετικά με τα οικονομικά στοιχεία περισσότερο. Και ένας νεαρός εκεί και εδώ. Υπάρχουν πολλές ερωτήσεις και πολύ μεγάλη συμμετοχή από νέα παιδιά και αυτό μας γεμίζει πολύ μεγάλη χαρά. Μια ερώτηση, ευχαριστούμε πολύ. Ξέρετε με ποιο κριτήριο επιλεγόταν που θα πάει κάθε πρόσφυγα, δηλαδή οι Ισημερινοί που πηγαίνουν στη Νότια Ελλάδα ή Πότη, στη Βόρεια ή οτιδήποτε. Και επίσης ξέρουμε κάποια ποσόστοση, πόσος πληθυσμός πήγε στα αστικά περιβάλλον και πόσοι σε επαρχία και αγροτικές περιοχές. Και μία υποσημείωση, το αναφέρετε βέβαια αναλυτικά. Είπατε ότι το 30 φτάνουν νέοι πρόσφυγες από τις επαρχίες στις πόλεις. Ενώ, όπως είπατε, δοθήκαν πιο, ας το πούμε, πλουσιοπάρων και ανταποδοτικά ωφέλη στους πρόσφυγες στην επαρχία. Γιατί, επειδή υπήρχαν αυτές τις διαμάχες που είπατε ότι τους εκδιώκανε ή υπήρχαν και συντρέχανε άλλοι λόγοι πολιτικοί ή οτιδήποτε. Ευχαριστώ. Εδώ,
Γεια σας, ευχαριστώ πολύ. Εγώ θέλω να ρωτήσω, μας παρουσιάσετε μια εικόνα ήδη από την αρχή, ρητά ελέγχθη, ότι η Ελλάδα τότε για διάφορους πολιτικούς, κοινωνικούς, ιστορικούς λόγους δεν είχε τη δυνατότητα να καλύψει τους πρόσφυγες όπως θα έπρεπε. Πλέον με την απόσταση του χρόνου και με τη δική σας την έρευνα, σαν μια κριτική αποτίμηση, όχι σαν ένα ευχολόγιο ότι θα έπρεπε να έχει γίνει και δεν έγινε, αλλά σαν μια κριτική αποτίμηση. Τι θα μπορούσε να γίνει καλύτερα, πού πιστεύετε ότι δεν πήγε καλά αυτό, ενώ θα μπορούσε να πάει καλύτερα, βλέποντας τις πηγές και το τελικό αποτέλεσμα. Αυτό. Ναι, θέλω συμπληρωματικά στην προηγούμενη ερώτηση. Μου δημιουργήθηκε απορία αν οι πρόσφυγες προηγούνταν της αποκατάστασης ή η αποκατάσταση οδηγούσε τους πρόσφυγες. Δηλαδή, πήγαινε το κράτος σε μέρη που είχαν ήδη εγκατασταθεί και έφτιαχναν καινούργιες υποδομές ή διάλεγαν τη νέα οικογένεια, το έφτιαχναν και καλούσαν τους πρόσφυγες να πάνε εκεί μετά. Είναι σαφής η ερώτηση ή σας πέφτει? Είναι απόλυτο. Ωραία. Υπήρχαν και πρόσφυγες στα νησιά. Δεν ξέρω τι συνέβαινε εκεί, δεν έχω καμία πλήρωση. Δηλαδή, Μυτιλήνη, Χίος, Αττική. Ωραία. Ναι, υπήρχαν και πρόσφυγες στα νησιά. Στα νησιά, ειδικά του Ανατολικού Αιγαίου, είναι ο πρώτος σταθμός που φτάνουν οι πρόσφυγες. Δηλαδή και τα πλοία των ξένων δυνάμεων το Σεπτέμβριο του 2022 επιλέγουν να φτάνουν μέχρι τη Χίο, τη Μυτιλήνη, τη Σάμο, να αποβιβάζουν ανθρώπους και να ξαναγυρνάνε στη Σμύρνη και στα μικρασιατικά παράλια για να πάρουν νέους πρόσφυγες. Ένα κομμάτι των προσφύγων αυτών που έφτασαν στα νησιά του, κυρίως του βορειοανατολικού Αιγαίου, παρέμεινε εκεί για πάντα. Ένα κομμάτι είτε πολύ άμεσα είτε αργότερα ήρθε στην Ελλάδα, στην υπηρετική χώρα. Αντίστοιχα, και το 1922 και αργότερα πλοία άφησαν πρόσφυγες ακόμα και στα νησιά του Ιωνίου. Γιατί εκεί υπήρχε διαθέσιμος χώρος για να αποβιβαστούν σε εκείνη την περίοδο που έφταναν οι προσφυγικοί πληθυσμοί. Ας πούμε, το Δεκέμβριο του 1922 το σύνολο των προσφύγων που φτάνει αποβιβάζεται στην Πρέβεζα, γιατί ο στρατιωτικός διοικητής της Πρέβεζας είχε καταφέρει να δημιουργήσει τις συνθήκες για να μπορέσει να φιλοξενήσει περίπου 5 με 7.000. Οπότε το που θα έφτανε ο καθένας ήταν αρχικά μέχρι τη μετακίνηση με τη συνθήκη της Ιωζάνης τελείως random. Στα νησιά αντίστοιχα υπάρχει αποκατάσταση από το Υπουργείο Περιθάλψεως και αυτοσχέδιοι συνοικισμοί που φτιάχνουν οι πρόσφυγες. Το μόνο που θα πρέπει να σκεφτούμε σε σχέση με το Ανατολικό κυρίως Αιγαίο είναι ότι είναι ένα κομμάτι της χώρας που οι πρόσφυγες κυρίως από τη Μικρά Ασία είχαν έτσι κι αλλιώς σχέσεις. Πολλοί ταξίδευαν, είχαν ήδη ξαναεπισκεφτεί τη Μυτιλήνη, τη Χίο, τη Σάμο, είχαν ζήσει ένα διάστημα και κατά τη διάρκεια του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου έχουμε μεγάλη μετακίνηση πληθυσμών από τη Μικρά Ασία προς τα νησιά του Αιγαίου και στη συνέχεια επιστροφή τους, οπότε πολλοί επιδίωξαν να εγκατασταθούν εκεί και σε δεύτερη και τρίτη φάση έχουμε και προγράμματα αποκατάστασης τόσο στις πόλεις των νησιών όσο και στις αγροτικές περιοχές τους. Η προσφυγική αποκατάσταση ακολούθησε την προσφυγική άφιξη. Οι άνθρωποι που φτάσανε ήταν χιλιάδες σε σχέση με τα ακίνητα που χτίστηκαν είτε στον αστικό χώρο είτε στον αγροτικό. Σκεφτείτε ότι φύγαν 400.000 μουσουλμάνοι και ήρθαν 1.200.000 χριστιανοί. Οπότε μπορεί να υπήρχαν κάποια σπίτια, αλλά σίγουρα σε καμία περίπτωση αυτά δεν επαρκούσαν.
Οπότε η πλειονότητα των προσφύγων διαμένει για πάρα πολύ καιρό, χρόνια συνήθως, είτε σε καταβλισμούς, είτε σε αυτοσχέδια οικίματα, μέχρι να μπορέσει να αποκατασταθεί. Το που πάνε οι πρόσφυγες της συνθήκης της Λοζάνης είναι κάτι που δεν το ξέρουμε ακριβώς. Δηλαδή δεν ξέρουμε ότι, ας πούμε, οι πρόσφυγες από τη Συνασσό της Καπαδοκίας πηγαίνουν και κάνουν το συνοικισμό της Νέας Συνασσού στην Εύβοια. Αλλά ταυτόχρονα και 50 οικογένειες από τη Συνασσό φτάνουν τελικά στον Πειραιά. Αυτό είναι με έναν τρόπο είναι μια κεντρική απόφαση του Υπουργείου που αρχικά προσπαθούν να την πάρουν σε σχέση και με τον τόπο από τον οποίο προέρχονται. Δηλαδή θα θέλανε οι αγροτικοί πληθυσμοί να μένουν σε χώρους αγροτικούς, να ταιριάζουν κάπως σε καλλιέργειες. Οι άνθρωποι που ήταν κτηνοτρόφοι να είναι και κτηνοτρόφοι στη νέα τους εγκατάσταση. Γιατί όλο αυτό μοιάζει πολύ πιο ορθολογικό. Όμως υπάρχει ένα πολύ μεγάλο κομμάτι αστικού πληθυσμού από τη Μικρά Ασία, το οποίο δεν εγκαταστάθηκε αρχικά σε αστικό χώρο και αυτό είναι και το κομμάτι που πρώτο φεύγει από την εγκατάσταση. Ακόμα και αν έχεις πάρει, έτσι και κανείς δεν έγινε κτηματίας σε αυτή την πρώτη φάση, δεν είναι ότι σε κάποιον δόθηκαν δεκάδες τρέματα, θα δόθηκε ένα κομμάτι γης για να καλλιεργήσει με την οικογένειά του. Αυτό το κομμάτι γης που θα δόθηκε σε μια οικογένεια που ήταν παπουτσάδες, τσαγκάριδες, στον τόπο καταγωγής τους, μπορεί να τους ήταν πάρα πολύ δύσκολο να το συνεχίσουν. Αυτό που θα πρέπει να σκεφτούμε επίσης είναι ότι τη δεκαετία του 30 ή αργότερα όλοι αυτοί οι άνθρωποι που ήρθαν παιδιά το 22, το 23 και το 24 είχαν πια μεγαλώσει. Οπότε ακόμα και αν ένα κομμάτι της οικογένειας έμεινε στην αγροτική αποκατάσταση, αυτή και δεν επαρκούσε για όλη την οικογένεια. Άλλο είναι να έχεις μια οικογένεια με 4 παιδιά και άλλο είναι να έχεις μετά μια ευρεία οικογένεια από 4 ενήλικες που κάνουν τη δική τους οικογένεια και χρειάζονται επιπλέον γη, επιπλέον δουλειά. Οπότε και αυτό βοηθάει πάρα πολύ στη μετακίνηση και αυτό βοηθάει και στην αύξηση των προσφυγικών σπιτιών. Ακόμα και το αυτοσχέδιο σπίτι που φτιάχνει μια οικογένεια το 22, το 34 μπορεί να μην της επαρκεί, γιατί τα μέλη της έχουν μεγαλώσει. Και ακόμα και αν ένα κομμάτι αυτής της οικογένειας πήρε εντωμεταξύ αποκατάσταση, να κράτησε την παράγκα για να μείνει ένα άλλο κομμάτι της οικογένειας. Οπότε αυτό που πρέπει να συνυπολογίσουμε σε όλο αυτό είναι ότι ο πληθυσμός δεν είναι στάσιμος. Οι 1.200 πρόσφυγες που ήρθαν το 1922, το 1940 είναι 2 εκατομμύρια. Οπότε όλο αυτό έχει δημιουργήσει άλλη δυναμική. Έχουμε αρκετά στοιχεία για τα δάνεια. Έχουν γίνει αρκετές δουλειές και για τον τρόπο που πάρθηκαν τα δάνεια, τις διαπραγματεύσεις και για τα ποσά και για το πώς μοιράστηκαν και για τις αποζημιώσεις ξέρουμε αρκετά πράγματα. Εγώ νομίζω ότι είναι ένα πολύ εντυπωσιακό μοντέλο. Το πιο εντυπωσιακό μοντέλο το κάνει αν το συγκρίνουμε με το σήμερα, με το 2015 και την προσφυγική κρίση αυτή. Στην Ελλάδα ήρθαν 1.200.000 πρόσφυγες το 1922 σε ένα κατεστραμμένο κράτος και χτίστηκαν πόλεις και σπίτια που ακόμα και σήμερα μένουν είτε οι απόγονοι των ίδιων οικογενειών, είτε νέοι άνθρωποι, νέοι μετανάστες στα προσφυγικά σπίτια της Νίκαιας, που ήταν τα πιο φτωχικά με έναν τρόπο, αν δεν έχουν ανακαινιστεί, αν δεν έχουν ενοποιηθεί, δεν έχουν μεγαλώσει, συνήθως κατοικούν σήμερα πρόσφυγες και μετανάστες. Αντίθετα, στην Κεσαριανή, στην πλειονότητα αυτών των σπιτιών έχουν χτιστεί θεόρατες πολυκατοικίες και συνεχίζουν να κατοικούν ντόπιοι, ας πούμε.
είτε πρόσφυγες, είτε άλλοι πληθυσμοί της χώρας. Μετά το 2016, όταν και την Συμφωνία Ευρωπαϊκής Ένωσης Τουρκίας για το κλείσιμο των σύνορων, στην Ελλάδα έμειναν 70.000 άνθρωποι. Αυτοί χωράνε στο ΆΚΑ και περισσεύουν. Δόθηκαν εκατομμύρια χρήματα, εκατομμύρια ευρώ που χαρίστηκαν στο ελληνικό κράτος. Δεν πληρώθηκαν. Φτιάχτηκε το στρατόπεδο του Σκαραμαγκά. Το στρατόπεδο του Σκαραμαγκά λειτουργήσε για 2 χρόνια και αν κάνουμε την αναλογία των χρημάτων, κόστισε περισσότερο από ό,τι κόστισε η Νίκαια για να χτιστεί. Το στρατόπεδο του Σκαραμαγκά σήμερα δεν υπάρχει. Αυτά τα χρήματα πετάχτηκαν. Ενώ η Νίκαια 100 χρόνια μετά είναι εκεί. Αυτά τα σπίτια υπάρχουν. Οπότε το μοντέλο του 1922 ήταν ένα πολύ καλό μοντέλο. Και ήταν ένα πολύ καλό μοντέλο όχι γιατί τα χρήματα δόθηκαν με σύνεση, αλλά γιατί οι άνθρωποι είχαν δικαιώματα. Όσοι φτάσανε το 1922, την άλλη μέρα, με εξαίρεση τους Αρμένιους, τους Κυρκίσιους, αυτές τις μειονότητες, τις χριστιανικές, ήταν Έλληνες πολίτες. Οπότε είχαν δικαίωμα σε αυτή τη χώρα, παρότι μπορεί να μην ήξεραν ελληνικά, παρότι μπορεί να μην είχαν ξανάρθει εδώ, η θρησκεία τους έδωσε το δικαίωμα του Έλληνα πολίτη και το ελληνικό κράτος τους έκανε Έλληνες πολίτες και αυτοί γίνανε Έλληνες πολίτες. Σήμερα, στη μετανάστευση, όχι μόνο στην Ελλάδα, αλλά και παγκόσμια, οι άνθρωποι δεν παίρνουν δικαιώματα. Και αυτό έχει ως αποτέλεσμα ο μεταναστευτικός και προσφυγικός πληθυσμός να στερείται τα δικαιώματα και τα δικαιώματά του και οι κοινωνίες στις οποίες εγκαθίστανται οι πρόσφυγες και οι μετανάστες να στερούνται τις δυνατότητές τους. Τις δυνατότητες σε εργασία, σε ενσωμάτωση ομαλή και αυτό δημιουργεί ένα τεράστιο πρόβλημα στο σήμερα, φέρνει τρομερές συγκρούσεις στην καθημερινότητα ανάμεσα στους ανθρώπους που ζουν, στα παιδιά που πηγαίνουν στα ίδια σχολεία, αλλά οι γονείς τους δεν πήραν ελληνικά, δεν έχουν δικαιώματα, δεν μπορούν να ενσωματωθούν και να ζήσουν νόμιμα στη χώρα που είτε επιλέξανε να φτάσουν, είτε αναγκάστηκαν να φτάσουν. Νομίζω ότι η μεγάλη διαφορά στο μοντέλο του 1922 είναι αυτό το δικαίωμα του Έλληνα πολίτη. Μπορεί το ελληνικό διαβατήριο να μην είναι το πιο ακριβό διαβατήριο του κόσμου, αλλά το να έχεις ένα διαβατήριο και να ζεις νόμιμα σε μια χώρα είναι τελικά το μεγαλύτερο δικαίωμα που μπορεί μετά ο κάθε άνθρωπος να το αξιοποιήσει ανάλογα με τις δυνατότητές του, τις ικανότητές του και τις φιλοδοξίες και τις επιδιώξεις του. Οπότε νομίζω ότι το 1922 με όλα τα προβλήματα, με όλες τις διαφορές και τις πολύ διαφορετικές ιστορίες που μπορεί να αφηγηθεί ο κάθε πρόσφυγας και κάθε προσφυγική οικογένεια, γιατί σίγουρα βιώσανε δυσκολίες, έχει τη μεγάλη διαφορά από οποιαδήποτε άλλη μετακίνηση, ότι οι άνθρωποι αμέσως απέκτησαν δικαιώματα και αυτά τους επέτρεψαν πολύ γρήγορα να σταθούν στα πόδια τους και να προχωρήσουν τη ζωή τους. Μπορεί ακόμα και τη δεκαετία του 30 οι άνθρωποι να συνεχίζαν να ζουν στις παράγκες, να δουλεύανε σε κακοπληρωμένες δουλειές, να είχαν χάσει τα πάντα, γιατί υπήρχαν οικογένειες που χάσανε γονείς, συζύγους, παιδιά, έρχονται από ένα πόλεμο, αλλά με τον έναν ή με τον άλλο τρόπο, επειδή δεν έπρεπε να κρυφτούνε, κατάφεραν να επιβιώσουν. Δεν ήταν πιο ικανοί από ό,τι είναι οι άνθρωποι σήμερα. Είχαν μια βασική διαφορά. Ήταν Έλληνες πολίτες. Ευχαριστούμε πολύ την κυρία Κιναμαριού. Εμείς
θα ανανεώσουμε το ραντεβού μας για την άλλη Δευτέρα με τον κύριο Κωστή Καρπόσυλο για να δούμε το θέμα του ελληνικού Μεσοπόλεμου 1922-1940. Ευχαριστούμε πολύ.